Της ψυχής για την εμπειρία, διαφωνώ λίγο με την και να ετοιμαστούμε στο ρεπορτάζ για όσον αφορά την εμπειρία Newton. του déjà vu. Δηλαδή η κοπέλα ρώτησε πώς θυμάται τους τόπους. Η ψυχή, Ελίτα, δεν δεσμεύεται από τις διαστάσεις του χρόνου, παρελθόν, παρόν, μέλλον. Η ψυχή είναι το αιώνιο μέρος του ανθρώπου. Επομένως, ένας ευαίσθητος δέχτης μπορεί να καταγράψει κάτι το οποίο θα συμβεί στο μέλλον. Και η εμπειρία του déjà vu είναι κάτι που η ψυχή είδε ότι θα συμβεί και το κατέγραψε. Δεν είναι απαραίτητο να υπάρχουν ενσαρκώσεις εδώ. Μπορεί Ωραία, η ξεκαθαρίζει. Εγώ θέλω να σας προσκαλέσω να δούμε αυτή την έρευνα του Δόκτωρα Νιούτον. Ναι, βεβαίως. Γιατί, τι σημαίνει πεντεσάρκωση, εξηγήστε μου κύριε Πατήχη. Σημαίνει ότι εγώ όταν πεθάνω, το σώμα θα διαλυθεί και η ψυχή μου θα ψάχνει κάποιον άλλον τόπο να πάει. Δεν ψάχνει. Θα πάει σε κάποιο άλλο σώμα. Υπάρχει ο κόσμος της ψυχής, δεν είναι? Δηλαδή και στην... Αυτή η μεταβίβαση ή η μετάβαση από το ένα σώμα στο άλλο. Ναι. Δώστε για να καταλάβει το τηλεθεατής. Είναι μόνο αποκλειστικά σε ανθρώπους ή ακόμα και σε ζώα? Σε ανθρώπους. Σε ανθρώπους. Στον βουδισμό υπάρχει σε ζώα? Υπάρχει θεωρία, ναι. Άρα υπάρχει και σε ζώα. Γιατί λοιπόν δεν είμαστε βουδιστές εμείς. Αυτός ο Θεός ο οποίος θα με κάνει μια γελάδα είναι εμένα. Εμείς δεν το υποστηρίζουμε αυτό. Δεν το υποστηρίζουμε όμως εμείς αυτό. Συγχωρέστε με. Είναι η μοίρα η δική μου ως ψυχή όταν πεθάνω να πάω σε κάποιον άλλο σώμα. Είτε ανθρώπου είτε ζώο. Δεν μιλούμε για μοίρα. Συγχωρέστε με, ποιος το καθορίζει αυτό το πράγμα? Η ίδια η ψυχή. Η ίδια ψυχή το καθορίζει. Και αυτός είναι ο κριτής. Και μετά πότε εγώ θα καθαρθώ και να πάω στο... Όταν φτάσεις σαν τον Χριστό, σαν τον Ιησού. Όρια δική μου. Στο ερώτημα. Έχει σχέση όλα αυτά. Ποιος είναι εκείνος ο οποίος καθορίζει όταν εγώ θα πεθάνω, η ψυχή... Ένας, δικαιούσε το διπλάσιο χρόνο. Η ψυχή του ανθρώπου μένει η ίδια ή αλλοιώνεται? Η ίδια εντότητα προσωπικότητα. Με στίγμα όμως τη ζωή. Με στίγμα από τη ζωή που έζησε. Δύο ο νους της ψυχής. Έτσι δεν αλλοιώνεται. Ο εγκέφαλός μας είναι ένα όργανο που χρησιμοποιεί ο νους της ψυχής. Έτσι και όπως και το σώμα μας. Ο εγκέφαλος είναι το σώμα? Όχι, καμία σχέση. Το σώμα στην ουσία είναι να αλλάξω αυτό το σακάκι τώρα. Εγώ πάω να είμαι η προσωπικότητα που είμαι τώρα. Δεν είναι εργαλείο και όργανο του σώματος. Προσέξτε, εγώ ακριβώς σας το λέω. Αν βγάλω το σακάκι τώρα, εγώ θα αλλάξω τη φάτσα μου ή την προσωπικότητά μου? Το ίδιο είναι και το σώμα. Το σώμα τι ρόλο παίζει? Είναι ένα βοηθητικό πράγμα στη γη, γιατί η ψυχή σας αρκώνεται όχι μόνο στη γη αλλά και σε άλλους πλανήτες. Με διαφορετικά σώματα, θέλεις, κιθαρκιζόμενες κλπ. Ποιος είναι αυτός που καθορίζει αν θα πάω ή δεν θα πάω? Ο εσωτερικός μας κριτής, η ίδια η ψυχή. Μαζί με το κεντρικό ερώτημα. Ας μην ξεφύγουμε πολύ. Πάμε να δούμε τι λέει ο Δόκτωρ Νιούτον και επιστρέφουμε. Πάμε, Αντώνη. Άμα θα το συζητήσουμε. Ο Δόκτωρ Μάικλ Νιούτον, ψυχοθεραπευτής και καθηγητής πανεπιστημίου στην Αμερική, δεν πίστευε στις μετασαρκώσεις. Χρησιμοποιούσε την τεχνική της ύπνωσης για θεραπευτικούς σκοπούς. Με την ανάπτυξη όμως της δικής του τεχνικής αναδρομικής ύπνωσης, ο Δόκτωρ Νιούτον ανακάλυψε ότι οι πελάτες του τον οδηγούσαν σε εμπειρίες που αναφέρονταν σε άλλες ενσαρκώσεις και ακόμα παραπέρα, στην ανακάλυψη μιας μεγαλύτερης σημασίας ύπαρξης της αθάνατης ψυχής στο μεσοδιάστημα των ενσαρκώσεων. Είναι δυνατόν να προσεγγίσεις τις ψυχές μέσω της ύπνωσης? Εικονοποιήστε το νου να έχει 3 ομόκεντρους κύκλους, ο καθένας μικρότερος από τον τελευταίο και μέσα στον άλλο, που χωρίζονται μόνο από στρώματα συνδεόμενης νοητικής συνειδητότητας. Το πρώτο εξωτερικό στρώμα αντιπροσωπεύεται από τον συνειδητό νου, που είναι η πηγή της κριτικής, αναλυτικής λογικής. Το δεύτερο στρώμα είναι το υποσυνείδητο, στο οποίο περνάμε αρχικά όταν βρισκόμαστε υπό ύπνωση, προκειμένου να φτάσουμε σε εκείνο τον αποθηκευτικό χώρο όπου υπάρχουν όλες οι μνήμες γεγονότων που μας συνέβησαν στη διάρκεια τόσο αυτής της ζωής όσο και των προηγούμενων. Ο εσωτερικός πυρήνας είναι αυτό που αποκαλούμε τώρα υπερσυνείδητο νου. Το επίπεδο αυτό εμφανίζει το ανώτερο κέντρο του εαυτού μας. Οι ταξιδιώτες του πνευματικού κόσμου αναφέρουν την εμπειρία του τούνελ που βιώνουν όταν αφήνουν τη γη σαν την πύλη εισόδου στον πνευματικό κόσμο. Τώρα αφήνεις το σώμα σου. Ο εαυτός σου απομακρύνεται όλο και περισσότερο από το μέρος όπου πέθανες, μακριά από το πεδίο της γης. Πες μου τι βιώνεις. Έχω μπει σε ένα τούνελ. Είναι πολύ σκοτεινά. Υπάρχει ένας μικρός κύκλος φωτός στην άλλη άκρη. Τι σου συμβαίνει τώρα? Αισθάνομαι ένα τράβηγμα. Ένα ευγενικό τράβηγμα. Νομίζω πως θα παρασυρθώ μέσα σε αυτό το τούνελ. Ο φωτεινός κύκλος βρίσκεται μπροστά μου.
Συνέχισε. Είναι λες και με καλούν να προχωρήσω. Βρίσκομαι έξω από το τούνελ. Υπάρχει μια ανεφώδης λαμπρότητα, μια φωτεινή ομίχλη. Αφήνοντας το τούνελ, τι άλλο υπάρχει στο νου σου? Είναι πολύ ήρεμα. Βρίσκομαι στο χώρο των πνευμάτων. Νιώθω τριγύρω μου τη δύναμη της σκέψης. Χαλάρωσε απόλυτα και άφησε τις εντυπώσεις να έρχονται εύκολα. Είναι δύσκολο να το εκφράσω με λόγια. Νιώθω σκέψεις αγάπης, συντροφικότητας. Λες και οι άλλοι περιμένουν εμένα. Δεν φοβάμαι τώρα. Όταν βρισκόμουν στο τούνελ ήμουν πιο ανήσυχη. Βλέπεις καθόλου τη γη? Βρίσκεται κάτω από σένα? Είναι μια πιθανότητα, ναι. Μέσα στο νου μου η γη φαίνεται κοντινή και εξακολουθώ να νιώθω συνδεδεμένη με αυτή. Αλλά ξέρω ότι βρίσκομαι σε ένα άλλο τόπο. Ο δόκτωρ Μάικλ Νιούτον αναφέρει ότι αυτοί που μόλις έφτασαν στον κόσμο των πνευμάτων δεν έχουν χρόνο να περιπλανηθούν και να αναρωτηθούν πού βρίσκονται ή τι πρόκειται να τους συμβεί. Έρχεται κάποτε η στιγμή που η ψυχή πρέπει να αφήσει τον πνευματικό κόσμο για ακόμη ένα ταξίδι στη γη. Πότε συνειδητοποίησες για πρώτη φορά ότι ίσως επιστρέψεις στη γη? Ακούγεται μια απαλή φωνή μέσα μου να λέει ήρθε η ώρα. Αισθάνεσαι έτοιμη να επιστρέψεις στη γη? Ναι, έτσι νομίζω. Έχω προετοιμαστεί γι' αυτό. Πού νομίζεις ότι θα μπορούσες να βρεθείς? Έχω την εντύπωση ότι συμβαίνει κάπου ένας απικισμός, ίσως εκεί. Δεν γνωρίζω με σαφήνεια. Μίλησέ μου για τις τελικές σου σκέψεις σχετικά με την προοπτική να ζήσεις ξανά. Με ενθουσιάζει πολύ. Δεν θα ένιωθα ικανοποίηση χωρίς τις φυσικές μου ζωές. Ο Μάικλ Νιούτον αναφέρει ότι όταν οι ψυχές μπαίνουν στο χώρο επιλογής της ζωής είναι γεμάτες από ελπίδα και υψηλές προσδοκίες. Η επαναγέννηση είναι μια βαθιά εμπειρία. Οι ψυχές που είναι έτοιμες για επιβίβαση προς τη γη, όπως περιγράφει ο Νιούτον, μοιάζουν με βετεράνους του πολέμου που προετοιμάζονται για μάχη. Ποια σκέψη κυριαρχεί στο νου σου σχετικά με την επιστροφή σου στη γη? Η ευκαιρία που έχω να ζήσω ξανά. Απλά συγκεντρώνομαι για το μεγάλο άλμα σε μια καινούρια ζωή. Έχω την εντύπωση ότι είσαι εναρμονισμένη με την προοπτική της επαναγέννησης. Ναι, είναι μια περίοδος προσδοκίας, ένα καινούριο σώμα, η πορεία μπροστά. Τι βλέπεις τώρα, τι αισθάνεσαι? Αρχίζω να κινούμαι, είμαι μόνη. Φεύγω μακριά, μέσα από λευκά σύννεφα. Κινούμαι μακριά. Συνέχισε να προχωράς και μίλα μου. Είναι σαν να περνώ ανάμεσα από πτυχές μεταξωτού υφάσματος. Βρίσκομαι πάνω σε ένα δρόμο και πάω, όλο και πιο γρήγορα. Συνέχισε να μου περιγράφεις. Όλα είναι θολά, γλιστρώ προς τα κάτω. Έχω την αίσθηση του κενού, σκοτάδι και τώρα ζεστασιά. Πού βρίσκεσαι τώρα? Νομίζω πως είμαι μέσα στη μητέρα μου. Ποια είσαι? Δεν ξέρω. Είμαι μέσα σε ένα μικρό. Είμαι ένα βρέφος. Η τεχνική του Μάικλ Νιούτον θίγει ένα προβληματισμό σχετικά με το μας περιμένει άραγε ένα σπίτι αιώνιας αγάπης. Γινόμαστε δεκτικοί μιας ανώτερης πνευματικής δύναμης. Στο βιβλίο του «Ταξίδια της ψυχής», ο Νιούτον αποκαλύπτει 29 περιπτώσεις ατόμων που ανακαλούν στη μνήμη τους εμπειρίες που, όπως λένε, είχαν ως αιώνια πνεύματα στο μεσοδιάστημα των ενσαρκώσεων. Ο Νιούτον εξηγεί ότι όλοι μας κάποια μέρα θα φτάσουμε σε μια ύψιστη κατάσταση φώτισης, όπου τα πάντα θα είναι εφικτά. Πόσο έγκυρη είναι η χρησιμοποίηση της ύπνωσης? Όταν οι άνθρωποι βρίσκονται σε ύπνωση, αναφέρουν τις εικόνες που βλέπουν και τους διαλόγους που ακούν στο ασυνείδητο νου ως κυριολεκτικές παρατηρήσεις. Δεν μπορούν να πουν ψέματα στις ερωτήσεις που τους υποβάλλονται. Μπορεί όμως να παρερμηνεύσουν κάτι που είδαν μέσα στον υποσυνείδητο νου τους. Μερικοί επικριτές της ύπνωσης πιστεύουν ότι ένα άτομο που βρίσκεται σε βαθιά χαλάρωση θα κατασκευάσει μνήμες και θα διαμορφώσει τις απαντήσεις προκειμένου να υιοθετήσει το όποιο θεωρητικό πλαίσιο συναντά ο υπνοτισμός. Ο Δόκτωρ Νιούτον προσθέτει: Θεωρώ πως αυτή η γενίκευση είναι μια λάθος άποψη. Προσωπικά αντιμετωπίζω κάθε περίπτωση σαν να ακούω την πληροφορία για πρώτη φορά. Στη δουλειά μου έμαθα νωρίς την αξία της προσεκτικής διασταύρωσης και δεν έχω βρει κανένα στοιχείο που να αποδεικνύει ότι κάποιος έδωσε ψεύτικες περιγραφές που θα ικανοποιούσαν εμένα. Πού θα το βρει αν είναι ενσαρκωμένο? Σε μια άλλη οικογένεια, ίσως σε μια άλλη χώρα που βρίσκεται με τη μητέρα του? Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Μάλιστα. Λοιπόν, από την ερώτηση της κυρίας, ευελπιστώ ότι θα διασαφινιστούν πολλά.
Γιατί να μην